Μίξ λίγο διαφορετικά. Πάμε να δούμε το βίντεο και θα σας εξηγήσουμε στη συνέχεια. Στα ποντιακά ο σκούφος λέγεται γαλπάχ. Γι' αυτό ονόμασα την κοκκινοσκουφίτσα κοκκινογαλπάσιανα. Στο μικρόν το χωρίο σουμά σου τρανών τουρμάν έτον έναν έμορφον κορτσόπον πεγάπανα να το γούρι. Κι άλλο πολλά σολουνούς εγάπανε να το ικαλομάνατ άμα έτον πολλά φτωχέσα και οι άχαρους το μόνον δώρον πεπόρεσε τα 7 έτος συντεωθήνατ έτον έναν κόκκινο γαλπάχ. Ατό το κόκκινο το γαλπάχ ατόσον πολλά ήλεψε να πάσω κεφαλόπονα πεφόρνε να το πάντα και καμία και βγάλε να το. Όντες είδε να ημάνατ μετά το κόκκινο το γαλπάχ πολλά εχάριν και τσάιξεν. Τρώγω το Θεός κόκκινο γαλπάσεναμ. Επίεν εντόκεν την πόρθαν και κουίζ. Μουχτεροπούλ, μουχτεροπούλ, άνοιξω να εμπαίνω απές. Λοιπόν, τα έχουμε ξαναπεί με τον εμπνευστή και δημιουργό των συγκεκριμένων κόμιξ, τον κύριο Γιώργο Κωνσταντινίδη, για την προηγούμενη δουλειά του. Γι' αυτό κάνουμε και follow-up. Κύριε Κωνσταντινίδη, τι κάνετε? Γεια σας, γεια σας. Το έχετε πάει σε άλλο επίπεδο, έτσι το έχετε καταλάβει. Ναι. Καταρχήν σας ευχαριστώ που με βγάζετε για δεύτερη φορά για να μιλήσω για το ποντιακό κόμικ. Πάντως πιάνετε τα κλασικά τα παραμύθια. Θέλω να ευχαριστήσω τον δάσκαλό μου πάνω σε αυτά, τον καθηγητή, τον φιλόλογο τον Γύρο Νικοπολιτίδη Δημήτρη, ο οποίος με έβαλε στο σωστό δρόμο για την ποντιακή διάλεκτο. Αυτά. Πάντως είναι πολύ ιδιαίτερο το να το διαβάζει κανείς, αλλά και να το ακούει. Ένα παραμύθι που το ξέρουμε τώρα είναι από τα πιο γνωστά, η κοκκινοσκουφίτσα, τα τρία γουρουνάκια. Να το διαβάζει και να το ακούει στην ποντιακή διάλεκτο είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Ναι, εντωμεταξύ από κάτω πέφτουν και υπότιτλοι στα νεοελληνικά. Ναι, για κάποιον που θέλει να τα ακούσει και του λείπουν λέξεις, είναι λογικό. Τι να κάνουμε, προσπαθούμε την διάλεκτό μας να την κρατήσουμε όσο μπορούμε παραπάνω, γιατί σίγουρα, όπως όλες οι διάλεκτοι, θα χαθεί κάποτε. Κύριε Κωνσταντινίδη, πώς το σκεφτήκατε καταρχάς? Δηλαδή τώρα σκέφτομαι για μια γιαγιά που είναι πόντια. Στο εγγονάκι της, την κοκκινοσκουφίτσα ή τα τρία γουρουνάκια. Όταν θα έλεγε γιαγιά πες μου ένα παραμύθι, θα το έλεγε στην ποντιακή διάλεκτο? Βέβαια, ναι. Εμείς έχουμε αυτά τα ακούσματα από τις γιαγιάδες μας, τις καλομάνες όπως τις λέμε εμείς, που μας τα λέγανε στην ποντιακή γλώσσα και είναι γραμμένα μέσα στο σκληρό μας δίσκο τα ποντιακά. Άρα, είμαστε λοιπόν, η δεύτερη γενιά και η τρίτη ακόμα υπάρχει μεγάλη παρακαταθήκη από τους παλιούς οι οποίοι ήρθαν κατευθείαν από τον Πόντο και μιλούσαν μόνο ποντιακά. Και αν το εγγόνι δεν καταλάβαινε και καμιά λέξη, τι έλεγε, ρωτούσε τη γιαγιά? Μπορεί να ρωτούσε, αλλά καταλαβαίναμε. Δεν χρειαζόταν να ρωτήσουμε. Και από το ύφος και από το συναίσθημα, έτσι που... Ναι. Τώρα, αυτά τα παραμύθια ποιοι τα διαβάζουν? Τα παρουσιάζετε κάπου? Τι κάνετε? Τα ανεβάζω στο διαδικτύο. Καταρχήν τα παίρνουν τα ποντιακά site, το Pondo News και τα λοιπά, και τα ανεβάζουν και αυτοί, τα στέλνω σε αυτούς. Επίσης τα έχω στο κανάλι μου, δηλαδή και στο YouTube και στο ίντερνετ. Άμα χτυπήσεις ποντιακά κόμικ, απλώς τη λέξη ποντιακά κόμικ, θα βγουν όλα αυτά. Έχει επισκεψιμότητα, έχει ενδιαφέρον? Τι σας λένε και αυτοί που τα παίρνουν από τους ποντιακούς συλλόγους? Τα βλέπει ο κόσμος και τα αγαπάει, τα αρέσει. Ωραία. Τι θα κάνετε μετά από αυτά τα παραμύθια? Το επόμενο ποιο θα είναι? Είναι η μύθη του Αισόπου. Όπως γίνανε αυτά τα παραμύθια, έχω φτάσει στους 30. Γύρω στους 50 πιστεύω να φτιάξω μύθους του Αισόπου και θα προσπαθήσω να τους κάνω και σε γραπτό κόμικ.
για να εκδοθούν σε βιβλίο. Κύριε Κωνσταντινίδη, σας ευχόμαστε να το κατορθώσετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη δουλειά που κάνετε. Έχω κυκλοφορήσει ένα βιβλίο μου με τη μυθολογία στα ποντιακά και που είναι και σε παράλληλη μετάφραση στα νέων ελληνικά. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να περάσετε καλές γιορτές, ολοκληρώστε και τους μύθους του Εσώπου και θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστώ, όποτε θέλετε. Γεια σας.